28 Οκτωβρίου 2016. Οι Έλληνες γιορτάζουν τη μεγάλη νίκη κατά του φασισμού. Μόνο λίγοι από αυτούς που βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή του μετώπου είναι πλέον ανάμεσά μας. Πέρασαν 75 χρόνια. Η ιστορία όμως δεν σβήνει. Το Κολωνάκι, στην Οδό Μέρλιν, γυναίκες μπαινοβγαίνουν βιαστικά στο κατάστημα καλλιτικών που βρίσκεται στο ισόγειο του αριθμού 6. Κανένας δεν θυμάται ότι εδώ, σε αυτό ακριβώς το κτίριο, ήταν το αρχηγείο της Γκεστάπο, το κολαστήριο της Οδού Μέρλιν. Το κτίριο αυτό οδηγούσαν τους συλληφθέντες στα δολοφονικά τάγματα των SS. Οι αντιστασιακοί συλλαμβάνονταν στα περίφημα μπλόκα της κατοχής και σε εφόδους που πραγματοποιούσαν άνδρες της ελληνικής χωροφυλακής σε συνοικίες και τόπους εργασίας. Οι συλληφθέντες βασανίζονταν και ανακρίνονταν στο κολαστήριο της Οδού Μέρλιν προτού οδηγηθούν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Μία πόρτα από τα κρατητήρια του κολαστηρίου και ένα γλυπτό που συμβολίζει τον Έλληνα αγωνιστή που βασανίστηκε από τη ναζιστική θηριωδία είναι ότι απέμεινε εδώ, στον αριθμό 6 της Οδού Μέρλιν, για να θυμίζει την βιαιότητα των ναζιστικών στρατευμάτων. Στην Οδό Κοραή, στον αριθμό 4, χτυπάει σήμερα η καρδιά της Αθήνας. Καφέ στα τραπέζια της ΣΤΟΑΣ, ραντεβού στην έξοδο του μετρό, μια ταινία στον υπόγειο κινηματογράφο, εκεί όπου βρίσκονταν κάποτε τα κρατητήρια της Κομμανταντούρ. Σε αυτά τα υπόγεια βασανίστηκαν πολλοί Έλληνες ανάμεσά τους και μικρά παιδιά, πριν οδηγηθούν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης ή στο εκτελεστικό απόσπασμα της Κεσαριανής. Στο δεύτερο υπόγειο, οι κρατούμενοι χάραξαν μηνύματα, ονόματα και ημερομηνίες. Η εμφάνιση του λοιμού επιδείνωσε την ήδη δύσκολη καθημερινότητα των ανθρώπων στην κατοχική Αθήνα. Εδώ, στην Οδό Μασσαλίας, έφταναν τα κάρα του Δήμου Αθηναίων φορτωμένα με τα πτώματα των ανθρώπων που έχασαν την ζωή τους από τον λοιμό. Στο κτίριο πίσω μου στεγάζονταν την περίοδο της κατοχής στα κεντρικά γραφεία της τηλεφωνικής εταιρείας Αθηνών. Οι υπάλληλοι της τηλεφωνικής πρωτοστάτησαν στις απεργιακές κινητοποιήσεις της κατοχής. Στις κινητοποιήσεις για το επισητιστικό πρωτοστάτησαν λοιπόν οι υπάλληλοι της τηλεφωνικής, τα τρία ταύτα λεγόμενα, τηλεγραφία, τηλεφωνία και ταχυδρομεία. Έχουμε την πρώτη μεγάλη απεργία στις 12 Απριλίου του 1942, η οποία έπιασε ευνηδίασε την δοσύλλογη κυβέρνηση και τις γερμανικές αρχές κατοχής. Και παρά τις απειλές του Δοσύλλογου Πρωθυπουργού Γεωργίου Τσολάκογλου ότι όποιος δεν επιστρέψει στη δουλειά του θα απολυθεί και θα δικαστεί, η απεργία όχι μόνο δεν κάφθηκε, αλλά επεκτάθηκε και σε άλλες πόλεις και στον υπόλοιπο δημόσιο τομέα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να κερδιστούν τα περισσότερα από τα αιτήματα των απεργών και ήταν ένα σημείο καμπής, γιατί έδειξε στους Αθηναίους ότι ακόμη και κάτω από ξένη στρατιωτική κατοχή μπορούσαν να διεκδικούν και να κερδίζουν συνδικαλιστικά αιτήματα. Η διασκέδαση δεν έλειπε από την κατοχική Αθήνα. Πανεπιστημίου 64, εδώ λειτουργούσε από τα τέλη του 1943 η ρουλέτα του Μαυροκέφαλου, όπως ήταν γνωστή. Η Μαύρη Αγορά δημιούργησε τεράστιο πλούτο στα χέρια των μαυραγωρητών, οι οποίοι ξέπλαιναν τα παράνομα κέρδη τους στις ρουλέτες. Οι κατακτητές από την άλλη πουλούσαν πανάκριβα τις άδειες και κρατούσαν ποσοστά από τα κέρδη, συγκεντρώνοντας παράλληλα και πολύτιμες πληροφορίες. Τα καταστήματα των εμπορικών δρόμων του κέντρου είχαν μετατραπεί σε παράνομα παντοπολία. Ειδικά οι ΣΤΟΕΣ προσέφεραν καλύτερη κάλυψη για τις παράνομες αυτές συναλλαγές. Πίσω από τη βιτρίνα κρύβονταν άλλου είδους προϊόντα προς πώληση. Μια τέτοια ΣΤΟΑ ήταν και η ΣΤΟΑ Αρσάκη. Και δρόμοι, στοές και γειτονιές που αλλάζουν συνεχώς πρόσωπο, αλλάζουν χρώματα, αλλάζουν ανθρώπους. Δεν μπορούν όμως